Κάθε χρόνο βγαίνανε και καθαρίζαν τα μονοπάτια αυτά. Έστειλε η Δημοκρατία ανθρώπους και τα φτιάχνουν. Και το χειμώνα, πριν πιάσει ο χειμώνας, τους έβγαζε όλους, πήγαινε όλος ο κόσμος και βγαίναν πάνω στις πλαγιές όλες και στερεώνουν τις πέτρες. Αν προσέξεις εδώ την καραβωτή πέτρα, αν την ξέρεις, την έχεις δει. Εκείνη τη μεγάλη που κρέμεται. Όχι, εδώ κάτω, μια πέτρα θηρίο, ένα μεσοφεγγάρο. Δεν το έχεις δει. Όχι. Και είναι προσανατολισμένα ακριβώς βορράς-νότος. Τώρα πώς βρέται αυτό το πράγμα δεν ξέρω. Να. Τη βλέπεις. Εδώ ευθεία πώς πας, βλέπεις ένα ασπρό αυτό να πούμε. Ναι. Αυτή εδώ είναι καραβότη, έτσι είναι. Γι' αυτό την λένε καραβότη πέτρα. Είναι ένα πάνω σε άλλος ο κόσμος. Τεράστιος. Τεράστιος. Λοιπόν, βγαίναν όλοι και στερεώναν αυτή, την πρώτη όποδο που στερεώναν ήταν αυτή. Τη φώνησε γιατί αυτό να πούμε. Και όπου είχε πέτρα που κρεμόταν να πούμε και τη μολώναν να πούμε, την στερεώναν να πούμε. Αυτό γινόταν κάθε χρόνο. Γιατί εμείς σου είπα, εκεί πάνω είχαμε ένα σπίτι και έπεσε μια πέτρα και το χάλασε. Στο είπε τη ωραία. Όχι, δεν τη θυμάμαι. Τώρα, από εδώ δεν ξέρω, φαίνεται. Να. Το βλέπεις το σπίτι το πάνω εκείνο. Ναι. Πάνω που είναι εγκατελειμμένο. Ναι. Δίπλα αμέσως, δίπλα αμέσως, έχει ένα δρόμο, από εδώ έχει ένα δρόμο και πάει πάνω, δίπλα αμέσως. Ναι. Δηλαδή μια απόσταση από αυτό, εκεί πάντοτε ήταν το σπίτι μας πρώτα. Και το 1944 η αδερφή μου ήταν 9 μηνών. Κυλάει μια πέτρα και πέφτει ακριβώς πάνω στο σουβάδι. Δηλαδή η μονή τη λέγαμε εκεί που πέφτανε. Και πέφτει πάνω και ήταν πάνω η αδερφή. Στο κρεβάτι. Και τραβημία στον τοίχο και πέρασε τον τοίχο. Λέμε τοίχους τέτοιους φαρδείς. Τον πέρασε μέσα και πέφτει πάνω στο κρεβάτι. Διαλύσαν όλα μέσα. Διαλύσαν όλα. Και πάνω η αδερφή μου μωρό 9 μηνών. 9 μηνών. Και έβαλε μέσα στις φωνές η μάνα μου και μαζεύει το χωριό όλο και σκάβαν και βρήκα την αδερφή μου. Όπως έπεσε η πέτρα πάνω και κάτσε κάτω αυτό, πέσαν τα σανίδια από πάνω και οι πέτρες. Την κλείσα μέσα και δεν έπαθε τίποτα. Το μόνο που είχε, κάπου είχε πάξει το χέρι της εδώ μέσα, καμιά πέτρα, κάτι αμέσως, θυμάμαι που της το είχαν κόψει. Είχε σκιστεί και τη φέραν κάτω εδώ στις πολυξένες Σαξαρού σπίτι, είναι ο φαρμακοποιός και το έφτιαξε. Ακούς. Λέμε για τόνους πέτρες από πάνω και αυτά να μου. Λέω και τα μάχη ο άνθρωπος χρόνια δεν τα χάνει. Φοβερό. Εγώ ήμουν παιδί τότε 4 χρονών. Το θυμάμαι. Οπότε τις στερεώνανε τις πέτρες κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Αυτά που βλέπεις χαλασμένα, βλέπεις τους ογκόλους αυτοί. Ναι. Αυτά τους φτιάχνανε και τους μπαζώνα μέσα, νεκροταφείο ήταν. Νεκροταφείο. Άμα αυτός έπεσε πολλά χρόνια που έπεσε κάτω και γκρεμίστηκε κάτω, γέμισε ο κόσμος σωστά, κόκαλα. Και τα μαζέψαν όλα και τα φέραν στην Παναγία, που είναι η Παναγία ακριβώς από πάνω, είχε μια στέρνα. Και τα ρίξαν κάτω, έκαναν ένα κημητήριο να μου είχε κάτω, μέχρι κάτω. Ήρθαν τα κόκαλα. Αυτός ο τείχος και έπεσε. Φαντάσου να δεις. Που είναι με μεγάλες πέτρες, όχι. Και χοντρός τείχος. Ναι. Μα είναι με ογκόλυθους είναι χτισμένο αυτό το πράγμα. Και έχει άλλο πιο πάνω, πιο μεγάλο ακόμα. Εκείνος και πάνω, να. Το βλέπεις? Ναι, που στέκεται. Μπράβο, στέκεται. Εκείνος στέκεται ακέρος. Και εκείνος το ίδιο. Και έχει και εκκλησία πάνω εκεί μέσα. Ναι, και λίγο πιο πέρα έχει και μια στέρνα, θυμάμαι μέσα. Δεξαμενή. Ναι. Και εκεί πάνω στο κάστρο, αν πριν βγεις μέσα, ακριβώς εκεί που είναι το χτίσιμο το καινούριο που λέμε, απ' έξω εκεί έχει μια δεξαμενή μεγάλη. Και μέσα στο κάστρο έχει μεγάλη. Μεγάλη δεξαμενή. Οι άνθρωποι τότε, ειδικά οι βοσκοί, έκανανε τα λεγόμενα μαντροχώραφα. Και πώς τα κάνανε? Χρήμα δεν υπήρχε τότε. Ο Ντελάλης τότε δεν είχε γεννητά να του στείλω μήνυμα και αυτά. Ανέβαινε στο δώμα και έλεγε «Ο τάδε αύριο θα αρχίσει να χτίζει το χωράφι του. Όσοι θέλετε να δουλέψετε, να πάρετε την αξίνη σας,
το φτιάρι σας, το βαριό σας και να έρθετε να δουλέψετε. Αυτός που είχε το μαντρί δεν είχε παρά να πάει στο χωράφι και να περιμένει. Και να δει ολόκληρο τάγμα να έρχονται με τις αξίνες. Αυτή ήταν η χαρά, ρε παιδί. Τους πλήρωνε? Όχι. Ήταν προσφορά? Κανένα. Να δουλέψουν όλη την ημέρα. Δεν είχαμε ρολόγια. Βγες ήλιο, πέσε ήλιο. Έτσι ήταν. Δεν είχαμε ρολόγια. Και αφού τελείωνε το χωράφι, του βάλαν και φράχτη όλα και την πόρτα να σκύβεις να μπαίνεις μέσα, όλα εντάξει τελείωνε. Ο Τσοπάνης λοιπόν έσφαζε 4-5 κατσίκια, έβαλε ένα καζάνι, να φάνε όλοι, να χορέψουν, να πιούν κρασιά. Ομορφιά της ζωής. Και όταν άρχισε να τυροκομάει, να βγάζει το τυρί και τη μεζίθρα, θυμότανε ποιοι ήρθαν να δουλέψουν και τους έστελνε στο σπίτι τους 1-2 κιλά τυρί, μια μεζίθρα. Όταν ήταν γιορτές, όταν ήταν Πάσχα κτλ. Έτσι γινόταν. Έτσι. Προσωπική εργασία. Και συλλογικότητα. Βέβαια. Ο ένας να βοηθάει τον άλλον, αλληλεγγύη. Έτσι ήταν. Έτσι. Και το νερό από τους καλάμους, που είχαμε παλιά, όχι τώρα αυτό από το δίκτυο, το φέρανε επί Ιταλίας. Αλλά μου έλεγε ο πατέρας μου ότι το φέρανε με προσωπική εργασία. Δηλαδή να ανοίγεις με την αξίνη ένα λάκκο, ένα αυλάκι 50 πόντους βάθος και να είναι και σκληρό το χώμα κτλ. Και να φυτεύουν οι άλλοι σωλήνες και να έρθει κάτω το νερό για να πιούμε νερό. Η βρύση ήταν στην αστυνομία. Απ' έξω. Ναι, κάνανε προσωπική εργασία τότε οι άνθρωποι. Υπήρχε αλληλεγγύη, υπήρχε αγάπη. Αυτή που έχει φύγει από τους ανθρώπους σήμερα. Η αγάπη. Οι άνθρωποι τότε μαζεύονταν να κάνουν μια δουλειά όλοι μαζί. Ήταν υποχρεωτικό. Πότε γινόταν αυτό? Αυτό γινόταν ακόμα και μέχρι το 50 και μετά το 50 γινόταν. Μας φώναζε, πρέπει να μου έβγαιναν τελάσεις και λέει εργατιά να μου θέλουμε για αυτήν τη δουλειά, για το κοινό βέβαια, κοινό σκοπό. Ήταν υποχρεωμένος, κάθε υποχρεωμένος να στείλει ένα άτομο, κάθε σπίτι. Και άμα δεν είχε να στείλει, θα πληρώσει άλλο. Είναι βέβαια. Αυτό έγινε για τους δρόμους, ας πούμε? Ναι, άμα θα καθαρίσουν κανένα δρόμο, είτε ξέρω κάτι που θα συνέβαινε, να πούμε κοινό εννοείται, κοινά. Βέβαια. Τελευταία εργατιά ήταν ο Πεθερός με δήμαρχος, το 72. Εδώ κάτω στον πόρο του μοναστεριού, μετά το μακρύ χαλί, Ναι. εκεί που είναι οι κολόνες μέσα της ΔΕΗ. Εκεί είχαν ανοίξει ένα πηγάδι, ο Δήμος το άνοιξε, πήγαν κάπου 30 μέτρα και το παρατήσαν, επειδή δεν βρήκαν νερό. Και το νερό ήταν από κάτω, στο 1 μέτρο σε το νερό. Κατάλαβες, το παρατήσαν. Έμεινε το πηγάδι, τώρα ανοιχτό αυτό. Ήταν τότε ο Κάτρης Δήμαρχος, βάλε ανθρώπους και το χτίσαν γύρω-γύρω. Το αυτό δεν πάει κάτω κανένας άνθρωπος βαθύτερο. Ύστερα ήρθε η διαταγή, ήταν τότε και επί Χούντας, να κλείσει αυτό το πράγμα αυτό. Εκεί πήγαμε εργατιά όλοι. Και εγώ πήγα. Και τον μπαζώσαμε. Κακός όμως. Καταρχάς υπήρχε συνεργασία, δηλαδή τότε, από ό,τι έχω ακούσει από τις ιστορίες και του πατέρα μου και άλλων αυτό. Δηλαδή όταν ξεκινούσε ο Παναγιώτης να χτίσει ένα σπίτι ή έναν τοίχο στο χωράφι του, ερχόταν ο γείτονας, ο ξάδερφος, δηλαδή μαζευόταν άτομα πολλά. Και το μόνο που έκανε είναι να τους μαγειρέψει, ναι, χωρίς λεφτά και χωρίς... Έτσι γινόντουσαν τότε. Λεφτά μόνο τότε από ό,τι έτσι αυτό, αν τότε η κοινότητα έφτιαχνε κανένα δρόμο που τον χτίζανε, ξέρεις, και τον ανοίγανε, μόνο τότε αυτό. Ιδάλλως σε συνεργασίες, ρε παιδί μου, ξέρω, ή έχτιζε ο Ανέσης ένα σπίτι, πήγαιναν και τον βοηθούσαμε. Αλλά μαζευόντουσαν πολλά άτομα, γιατί το είχε και κόσμο τότε. Εντάξει. Δηλαδή, εμένα μου είχε πει ο παππούς μου ότι εκείνο το χωράφι, άμα σταματήσει και το δεις, στον Άγιο Γιώργιο εκεί το κλεισάκι, από αριστερά είναι ο Ελαιώνας, έχουμε ηλιές μέσα. Φαντάζομαι ότι όλο αυτό το χωράφι λέει, το χτίζανε σε μία μέρα τον τοίχο. Αλλά είχαν μαζευτεί, είχαν πάει και οι γυναίκες εκεί πέρα, κουβαλήσανε και τα καζάνια. Ναι, αυτή ήταν η πληρωμή τους. Έτσι ήταν η πληρωμή τότε. Αυτό το μονοπάτι πότε το χτίσανε? Χρόνια κάνει. Χρόνια πολλά. Χρόνια χτισμένο. Παλιοί άνθρωποι τα χτίζαν τότε. Ήταν γερά. Τι φοβερή. Πέτρες που ήταν οι άνθρωποι, πολύ γεροί άνθρωποι.
Αιμοφωνούσαν επαένα όλοι μαζί. Τώρα να Βοηθούσαν σου ο πω ένας τον άλλον. πώς. Ναι. Θα πάω τώρα εγώ να χτίσω έναν τοίχο. Έρχεσαι εσύ να με βοηθήσεις. Αν πάτε εσείς, εγώ έρχομαι. Δεν θα ξέρεις. Δεν ξέρω, θα μου δείξετε. Θα μου δείξετε. Τι... Παναγιά μου, Θεέ μου. Για να χτίσουν εξερολιθιές πηγαίνανε εργατιά. Όχι στις ξερολιθιές, γιατί είχαν ένα άλλο μπάλα αυτό. Άλλο πάλι, μια φέρνει την άλλη. Ήταν μια εποχή που αμολούσαν τους χείρους. Όσοι είχαν χείρους με τους στάβλους, τους αμολούσαν. Έβγαινε ο χείρος, μαζάβανε ό,τι κοτσινογράμμια μέναν μέσα, τα γραμμύθια, ό,τι βρίσκανε. Μετά αρχίζαν τους τοίχους και βρίσκαν τους καραβόλους. Και τρώνε και σοπεδνάνε τον κόσμο. Κάνουν ζημιές τεράστιες. Αυτά πώς να χτιστούν. Και βγαίνουν ύστερα και τους χτίζανε. Τι να σου πω, ρε παιδί μου. Τι να σου πω.